Και αυτό που μας ενώνει είναι το πάθος μας για να φέρουμε την αλλαγή. Ονειρευτήκαμε ένα μέλλον πιο καθαρό, πιο πράσινο και πιο βιώσιμο. Και με το δέντρο μας, το όνειρο αυτό μοιάζει όλο και πιο αληθινό. Δυστυχώς, η πραγματικότητα διαφέρει. Κάθε μέρα βιώνουμε ενεργειακή αύξηση του ενεργειακού κόστους, ρυπογόνες μορφές ενέργειας. Μάλιστα, το 42% των Ευρωπαίων δηλώνουν έντονα επηρεασμένοι από τα περιβαλλοντικά προβλήματα. Και τρίτον, εξάρτηση από ένα μοναδικό πάροχο ενέργειας. Και ποια είναι η λύση? Η λύση είναι απλή και μας τη δίνει το Endless Energy Tree. Ένα τεχνητό δέντρο, το οποίο αντί για κλαδιά έχει ανεμογεννήτριες και ηλιακά πάνελ, από τις οποίες συσσωρεύει αλλά και αποθηκεύει ενέργεια. Μιλάμε για ένα small scale-up premium προϊόν, το οποίο δεν διαταράσσει το οικοσύστημα, προωθεί το δικαίωμα στην ενεργειακή δημοκρατία αλλά και στην ηλιοκατανάλωση, καθώς και τις ενεργειακές κοινότητες. Είναι ένα δέντρο που φορτίζει, ποτίζει, φωτίζει και φροντίζει τα άλλα δέντρα, αλλά και τους ανθρώπους. Έχει τη δυνατότητα να τροφοδοτήσει ποτιστικά συστήματα.